Σοκράτη μου, βγάλει ατμούς. Εμποφκεί τώρα από τον μπάνιο. Να του φέρουν και κατόρ να σκουπιστεί. Έκλουσες το. Έκαμε στο ποζάβλι. Την ώρα που έκανες διακοπές, είναι που νόμιζες, επειδή είναι καλοκαίρι, αλλά με νευριάσεις, ραφούλη. Και με ψωπάνεις που βρες. Εδώ αυτογιόντα με, ποιο αυτογίτα. 3, ανά μου. Εσύ αεροκολλήσαν τα. Ανά μου γέτα. Πιάστε μόνες, ενώ πως τον κούχος. Πιάσε 2 μέγα pint, τέκνο μου. Ξεκίνη. Αγάπες μου, βάστε τις ζώνες σας και να πετάσουμε.